Γεια σας παιδιά, είμαι ξανά με το Φάιζ εδώ. Φάιρος. Δεν το ξέρω πώς το λένε. Πάμε Μπο. Άρα καλά. A.K.A. my cousin, he's dumb. He's a big... IQ21. Shut up. Where's my fucking bow? Blood can't even find his bow. Wait, I think I have another. Yes. Εγώ έχω Night Maker. Εγώ έχω Legendary Skin. I don't know fucking. Okay. Blood's literally... Παιδιά, κάνουμε βίντεο τώρα με τον Μάνο εδώ πέρα. Και πάμε. Κάνουμε ένα Βιέννα. Είναι λίγο μποτάκι τώρα, δεν ξέρω. Ναι, έχω να παίξω πολύ καιρό χθες. Ναι, αυτός έχει Brawl Pass. Είναι fatherless. Είναι κοριτσάκι, θα δείτε τώρα πόσο κοριτσάκι θα είναι. Και όπως βλέπετε παίζουμε Wipeout. Πέθανε. Είδατε πόσο νουμπ είναι. Έχω και το καλύτερο pin στο game. Τι άλλο θα θέλω. Οκ. Πέθανε guys. I know you like it. You like it? Ah, νόμιζα θα έκανα trap. Είδατε, ξέρω. Bloody literally tries to cheat now. There, how to play it in the Because I know how to play ball, you dumb idiota. I know where the fuck you are, man. Ναι, εντάξει. Δεν κρυβόμουν εκεί πέρα. Fun fact. Okay, you did. But I can't play with ball. Εσύ το διάλεξες. Α, ναι, εγώ το διάλεξα. Ναι, ρε, εγώ ξέρω πώς ξέρω. Εσύ που έκανες camp με Λου, που δεν ήξερα ούτε εγώ να παίζω Λου, δεν έλεγα. Hashtag he's dead. Θα σε κάνω trap τώρα. Μην μου κάνεις τον κάνω. Σε κερδίζω. Εσύ με σκότωσες μια φορά, μάνο. You stink. Okay, what you gonna do now? Ναι, έλα closer. I will do this all day, man. Yeah, but Blood knows he's fucked. Έχω σπίδα τώρα. Ένα μηδέν. Τι, ναι. Ένα Και με μηδέν. τον Λου. Όχι, θα το μετρήσω επειδή ήταν off cam, guys. Πάμε μπρο. Θέλει πρώτη να παίξουμε, ok. Θα το κάνω εδώ όμως rarity γιατί έχω πολλά brawlers και δεν ξέρω που είναι. Δεν το έχω αλλάξει. Yet. Αυτός νομίζεις πως είναι pro, guys, είναι σαν τον Alex. Sucking. Μόνο έχω ένα κανονικό guy. Α, έχω και τα δύο, ρε. Θα το πηδήξω τώρα.
Δεν θα κάνω. Θέλω να κάνω waste χειρότερο. Gadget θα ήταν. Ποι. Vlad is so focused, guys. He thinks he's the GOAT. Το καλύτερο match, guys. We are so focused right now. Πεθάνουν μαζί. Όταν εγώ είχα παγίδα να τους σκοτώσω, δεν πέθανε. Πέθανε με το ζόρι. Shit. Oh. I won. I'm winning. The best. I'm just the Yeah, best. that was right. Εγώ πως δεν λάγκαρα ρε ψεύτη. I don't know, you fucker. Broadcast screen on a boombox screen. Ξέρεις πως πρέπει να με σκοτώσει τώρα ρε. Oh. Ναι, αλλά άλλα δύο έχεις. Right. Για άλλα δύο. Ah, you little cheeky. Now where you gonna hide? Ah. Hello, Anna. My guy. Ah, found the motherfucker. Whoa, bro, chill. Fuck Come you. on, don't play like a dick. Bro, you're playing like a dick. Be a man, oh my god. Okay, έχασε, είναι και nerd. Oh my god, bro, he's playing like a dick. He's playing like a pussy. Έξι kills. What should we do? He stinks. Θες να πάμε wipeout? Wipe out this man. Αντί knockout. Deep end. Πάμε Come, deep βάλει end. knockout. Τι θα πάρουμε? Μπέλα. Okay. Βασικά εγώ διάλεγω τώρα ρε. Όχι, 2-1 είναι. βάλει μπέλα. Okay. Μετά εγώ διάλεγω 2 φορές. Δύσου. Oh. Come on. Bro, Come. Come. You're sus. Rocket, right! Το βρω έτσι, 100%. Το βρήκα. Ξέρω έχει το bell traps τώρα όλος. Έχω σπίτι. Και μου λέει και όλος θα παίξουμε bell. Πόσα τέτοια πράγματα είσαι? 3 είναι. What? Εγώ έχω super τώρα. Πρέπει να έχω. Εσύ πόσο είσαι? Πώς είσαι τόσο κοντά να πάρεις super? Εγώ δεν μπορώ να πάρω super ρε. Γιατί έχω καλύτερο gadget. Όχι κάτι. Το bell traps θα είσαι εσύ ρε. Έλα, στο mid. Γάμο το. Yes, mom never misses. Was biological. Yes, under the... But I am the leader of the Blood is so scared. Hashtag noob. Hashtag scared. Hashtag you scared.
Μάντεψε ρε. Fuck. Noob gameplay. Τι θα κάνουμε. Όλα είχε κολλήσει εκεί πέρα. What the fuck? Wait, what? 2v2 τώρα 2 φορές τι λέω εγώ. Βάλε... Σαμ. Δεν έχω. Άντε γάμο σου. Πάρε Τζιν. Όχι, εγώ διαλέγω. Α, δεν κάνω. Έχεις τέτοιο. Τι πρόλευσες έχεις, δεν ξέρω. Βάλε Willow. No. Willow, εγώ διάλεξες. I don't care. Διάλεξε. I don't care. Okay, play. Come. Play. Hold them. Come on. Έλα, split. Με στου. Oh. Όχι, στου θα βάλω εγώ τότε. Okay. Είναι πολύ broken, δεν ξέρω. Μη το δεις. Ρε, μη το δεις. Το ήξερα έτσι κι άλλως, πολύ εύκολο για μένα είναι ένας σκουλός, ξέρεις. Μη το δεις, είπα. Έλα. Να το δω τώρα. Όχι. Τότε πάτα ρε. Εννοεί. Κορίτσι. Με σε gadget. Τα δέτσι. Δεν με νοιάζει, ξέρω που παίζεις Edgar κάτι. Shelly είναι πολύ εύκολο να σκοτώσεις, ξέρεις. Μπράβο. Έχω zero drag. Hashtag loser. What? How the fuck did you face in the wall? Gadget έχω ρε. We died in the same time. Nee, but how the fuck did you die? Έχω gadget ρε. Loser. So you, sir, are a loser. Δεν θα κάνεις defend αυτό ρε. Εγώ κάνω ρε. Δώσε σου το. Α, έχει το bandit ο άλλος ρε. Το bandit. Πάει να πεθάνει ο άλλος ρε. Δεν το νοιάζεται. Blood tries to be so smart. Έλα, πήγαινε για το άλλο ρε. Έχει και super κιόλας. Κερδίζω. Πρέπει να πάρω αυτό εδώ που είναι το δικό σου. Βασικά να το αφήσω. Σε πάμε. Βασικά στο χέστο. Die. Why you ain't no dying? Okay, you did. You motherfucker. $810. Okay, κέρδισα. Blood is... okay.
Και παίζει και Shelly κιόλας. Μα ο σου το κάνει counter. Ναι, τι έβαλα Shelly. Τώρα αλήθεια βάλει Shelly. Στου. Άντε καλά. Όχι, τώρα αληθινό battle. Δεν είμαι. Και τότε Μην σήμερα. το κάνεις, όχι. Τι... Δεν έχω κάνει τέτοιο τέτοιο. Okay, I'm ready, you. Κερδίζω 3-1. Ως κάτι 3-2. 3-2 κερδίζω. You ιδιώτα εναντίον μένα. Sorry. Μου πεις. Μπρο, γιατί πας να πας σε αυτό ρε. Πέθανας και εσύ ρε. Και εξόδεψα και gadget. Let's go. Γιατί δεν κάνεις και εσύ defend ρε. What do you mean? What do you mean by that? 4%. Πώς δεν σε πιάνω εγώ και εσένα και εσύ με πιάνεις ρε. Are you hacking? Are you hacking? I'm bro, we'll get roasted after this. Gets uploaded or some shit. Μη βλέπεις, τελείωνε. Και εσύ βλέπεις. Το ήξερα. Κάνω breakthrough. Νίκη. Σε είδα. Φαινόταν το άσπρο. How the fuck did you have two fucking guns? Το τέτοιο. Σούπερ. Ναι. Και χτυπούσα, εγώ ξέρω να παίζω στο, εσύ δεν ξέρεις. Εσύ με βλέπεις όμως. Team captured. Δεν ξέρω να παίζω. Δεν ξέρω να παίζω τη μαλακιά των σου. Σ' άνοιξα κιόλας. Να δούμε πόσο νούμπης είσαι. Είμαι και χάστε. Δεν παίζω σου μπάρε, εγώ και πίσω. Εσύ πρέπει να κάνεις 2 του hot zones ρε. Άργη τι άμεσες. Πώς μου και το slots. Είναι το μπιτιά. What? Κοίτα ρε, κοίτα ρε. Λέει πως δεν ξέρει να κιόλας θα παίζει λέει. Πήρα σούπερ, έχω και γκάτσε. Στα 5 παίζουμε. Είναι 3-3 τώρα. Δεν ξέρω να παίζω. Πάμε με μπάζ. Εγώ διάλεγω άλλη μια φορά. Edgar. Πάτα ready. Hashtag loser. Blackbird. Σκάς μάνο. Έκανε. Είναι σκάσερ τώρα. Καλώς είσαι. Ας ή κάνεις μια μια. Ναι. Με πας εκεί πέρα ξέρεις. Oh my god. Θέλω δε. Mano, I dare you, jump on me. No, you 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 jump No, on you me. jump on me. No, you. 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 Fuck you. Fuck you. Πώς έχεις, έχεις σύλλογες. Τι. Τίποτα. Εγώ πώς σε πήρα. Α, τσίκι. Okay, you do. Δεν. Το άλλο είναι άχρηστο, απλά σε λέω. Τι είναι. Το πρώτο. Απλά δεν πήδηξα μαζί σου.
Oh my god. You jump for me. No, you! No, you. I don't have super. Well, don't die. Well, don't die. Don't. Oh wait, I forgot. Die. Just die. You fake loser. Don't look at me, come on. Oh, now I'm dead. Fuck, δεν ξέρω να παίζω Edgar. Αν έχω παίξει Edgar από καιρό. Come on, Cypher. Which side are you gonna defend? Μόνο ένα side είναι ρε. Έλα, dirty. Oh. And I have to kill you again. Sorry. But you exist. You're not gonna win by the time he's running, right? Yeah, just do it on a normal way. By killing fucking you. Fuck! Hey, why do you Bro, exist? it's off. Whoop. Δεν μπορώ να πάρω super. 4-3. Οκ, βάλε... Genie. Mortis. Oh, Genie. Mortis. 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 Oh, τώρα εγώ διάλεγω, Genie. Δεν διάλεξα δύο φορές. Genie. Δεν διάλεξα δύο φορές. Genie. Δεν διάλεξα δύο φορές. Genie. Σκάτσε και διάλεξα. Και βάλε. Οκ, πιο εύκολο για μένα. Mortis παίζω. Let me show you how to pick Genie. Οκ. Δεν έχω Genie, by the way. Τι όντως. Ναι. You don't have Genie, man. Α, έχει βάλει Shelly, μπλιέτ. Έβαλε Shelly. Τέλος πάντων, είναι easy win για μένα. Έτσι ξέρω να κάνω takedown. Κοιτάξτε πώς βαράτε Shelly. Part 69. Pro Mortis gameplay, bro. Άμα ήταν δύο bots μαζί σου κιόλας. Κάνε trickshot. Trickshot. Bro. Trickshot, Θα κάνω εγώ trickshot. Δεν θα μετράει το φόντο. Άμα κερδίσω θα μετράει double points. Imagination. Κάνε Trickshot, τέλος. Blood. Blood can talk. Come on, man. Try to sleep, man. You have been bested. Oh my. Δεν μετράει. Δεν μετράει. Shelly έπαιξε. Βάλε Genie. Εσύ βάλε Mortis. Mortis βάλε. Let me see.